περνάμε στο τελετουργικό μέρος με την είσοδο της σημαίας της ΔΕΜΑ επικεφαλής της παρέλασης των αντιπροσωπιών των 18 χωρών που θα πάρουν μέρος στους 11ους Μεσογειακούς Αγώνες. Τη διοργάνωση που συμπληρώνει φέτος 40 χρόνια από τότε που έγινε για πρώτη φορά πραγματικότητα με την πρώτη διοργάνωσή της το 1951 στην Αλεξάνδρεια. Βλέπετε τον πρόεδρο της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής, Χουάν Αντώνιο Σάμαρανς, ο οποίος κάθεται δίπλα λίγο πίσω από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας Κωνσταντίνο Καραμανλή, και μία εικόνα από τις κερκίδες του Ολυμπιακού Σταδίου, τις οποίες, όπως είπαμε και προηγουμένως, περίπου 50.000 θεατές παρακολουθούν την τελετή, έχοντας δημιουργήσει μια πάρα πολύ ενθουσιώδη και ζεστή ατμόσφαιρα. Ενώ τώρα βλέπουμε την σημαία των Μεσογειακών Αγώνων να εισέρχεται στο Ολυμπιακό Στάδιο. Και την σημαία αυτή κρατούν από αριστερά, όπως βλέπετε, οι τρεις κοπέλες, η Αγγελική Κανελοπούλου, η Αλέκα Μαυρίδου και η Λεάννα Ρεγκούκου, ενώ οι άνδρες είναι ο Γιώργος Στεφανόπουλος, ο πρωταθλητής της πυγμαχίας, αργυρό μετάλλιο στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα φέτος, ο βολεϊμπολίστας Μιχάλης Τριανταφυλλίδης και ο χαντμπολίστας Λευτέρης Ελευθεριάδης. Αγαπητοί φίλαθλοι, είναι πλέον παράδοση σε όλες τις μεγάλες διοργανώσεις υπό την αιγίδα της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής η ελληνική ομάδα να παρελάβει πρώτη. Όπως είναι επίσης παράδοση όλες οι χώρες της Μεσογείου, συνολικά 18, παίρνουν μέρος στους αγώνες. Κάτι ανάλογο είχε γίνει το 1987 στη Λατάκια της Συρίας, που έδωσαν το παρόν και οι 18 χώρες. Έγιναν όμως 18 σπορ, ενώ στην 11η διοργάνωση των Αθήνων θα γίνουν 23 αθλήματα. Τις περισσότερες συμμετοχές σε Μεσογειακούς Αγώνες έχουν η Ισπανία, η Γαλλία, η Ιταλία, ο Λίβανος, η Μάλτα, η Τουρκία και η Ελλάδα από 11, ενώ τις λιγότερες η Αλβανία και ο Άγιος Μαρίνος από 2. Θα πρέπει να πούμε ότι, ενώ εδώ βλέπετε την Αλβανία, ότι οι κοπέλες του Λυκείου των Ελληνίδων, οι οποίες κρατούν τις χαρακτηριστικές πινακίδες, είναι ντυμένες με ελληνικές φορεσιές από διάφορες περιοχές της χώρας. Στην ομάδα του Αγίου Μαρίνου ήταν οι κοπέλες από τα Μεσόγεια, την ομάδα της Αιγύπτου από του και αυτοί με όλες τους τις δυνάμεις στο τέλος των αγώνων να πετύχουν στο έργο τους και να δείξουν ότι η Ελλάδα μπορεί να φέρνει σε πέρας με επιτυχία μεγάλες αθλητικές διοργανώσεις. Για την Ισπανία στο Ολυμπιακό Στάδιο, που πρέπει να πούμε επίσης περισσότεροι από 3.500 αθλητές και αθλήτριες, ένας αριθμός ρεκόρ, παίρνουν μέρος στους 11ους Μεσογειακούς Αγώνες. 5 χώρες, η Γαλλία, η Ιταλία, η Ισπανία, η Ιουγκοσλαβία και η διοργανώτρια χώρα, δηλαδή η Ελλάδα, θα πάρουν μέρος με περισσότερους από 2.000 αθλητές και αθλήτριες συνολικά. Το προηγούμενο ρεκόρ συμμετοχής αθλητών και αθλητριών είχε το Αλγέρι το 1975 με 2.444. Και ενώ εδώ βλέπετε την σημαία της Ισπανίας και πίσω την αντιπροσωπεία της Ισπανίας, που μαζί με την Ιταλία και τη Γαλλία είναι θεωρητικά οι ισχυρότερες δυνάμεις που θα διεκδικήσουν τα περισσότερα μετάλλια σε αυτή τη διοργάνωση, θα πρέπει να πούμε ότι ρεκόρ συμμετοχής υπάρχει και στην συμμετοχή των τηλεοπτικών σταθμών. Επίσης, να αναφέρουμε ένα νέο ρεκόρ για τη χώρα μας, όπου είναι στους αγώνες, δηλαδή Σίμων παρελάβει η Ιταλική ομάδα, ότι ήδη το Μπάρι έχει κερδίσει την μεθεπόμενη διοργάνωση, καθώς θα γίνουν οι αγώνες το 1993
στη γαλλική πόλη Agde, στο Languedoc-Roussillon, αλλά από εκεί και πέρα, σύμφωνα με τη νέα σειρά που θέλησε η ΔΕΜΑ να δώσει στη διεξαγωγή των αγώνων, κάθε 4 χρόνια μετά από τις... Και οι επιθυμίες που ακούτε κι εσείς από τους Έλληνες φιλάθλους είναι για την υποδοχή της Κυπριακής Αποστολής. Και σας έλεγα λοιπόν ότι μετά από την τέλεση των Ολυμπιακών Αγώνων θα γίνονται πλέον οι Μεσογειακοί Αγώνες σε διάστημα πλέον από την είσοδό του στο Ολυμπιακό Στάδιο, όταν φυσικά σκεπτόταν την υποδοχή που επιφυλάχθηκε και επιφυλάσσεται αυτή τη στιγμή, ήταν σίγουρος από ό,τι μας είπε ότι η Ελλάδα δεν θα μπορούσε να αποτύχει σε μια τόσο μεγάλη ευθύνη και τόσο μια μεγάλη διοργάνωση όπως αυτή οι Μεσογειακοί Αγώνες. Φυσικά καμιά αναφορά για τη χαμένη Ολυμπιάδα του 1996. Τώρα πια έχουμε μπροστά μας την μεγάλη ευθύνη της διοργάνωσης, της σωστής διοργάνωσης των 23 αθλημάτων που περιλαμβάνονται στο πρόγραμμα των Μεσογειακών Αγώνων. Το μεγαλύτερο βέβαια μέρος των αγώνων θα διεξαχθεί στα στάδια και στα άλλα αθλητικά κέντρα που έχουν. Εδώ είναι το Μονακό, το που βρίσκεται και ο πρίγκιπας Αλβέρτος στις κερκίδες σήμερα, επίσημος και επικεφαλής της αποστολής του Μονακό. Αυτή είναι η τρίαινα με τους 3 κύκλους, είναι το έμβλημα των Μεσογειακών Αγώνων. Συμβολίζει την τρίαινα του Ποσειδώνα να αναδύεται μέσα από τα νερά της Μεσογείου και οι 3 κύκλοι συμβολίζουν τις 3 υπήρους, την Ευρώπη, την Αφρική και την Ασία, που συνδέονται από τη θάλασσα αυτή. Εδώ η Συρία που πριν από 4 χρόνια είχε φιλοξενήσει στη Λατάκια την προηγούμενη διοργάνωση τους 10ους Μεσογειακούς και το δελφίνιο των Μεσογειακών Αγώνων της Αθήνας. Και η Τουρκία, η είσοδος, είναι η επόμενη χώρα που παίρνει μέρος στους Μεσογειακούς Αγώνες. Εδώ η είσοδος των Τούρκων αθλητών και εκπροσώπων της τουρκικής αποστολής των 11ων Μεσογειακών Αγώνων. Ελλάς, ακούτε και εσείς φυσικά. Πολυπληθέστατη πραγματικά η τουρκική ομάδα, φαίνεται ίσως ότι θέλησε να κάνει μια εντυπωσιακή εμφάνιση μέσα στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας και οι Έλληνες θεατές απαντούν με την κραυγή Ελλάς. Είναι βέβαιο ότι οι Μεσογειακοί Αγώνες ενώνουν και είναι σημαντικό και θα πρέπει να το θυμίσουμε σε όλους τους Έλληνες φιλάθλους και γενικά σε όλους τους Έλληνες κάθε φορά στις τελετές έναρξης των μεγάλων διοργανώσεων, θέαμα, φαντασμασμός της ποικίλης αυτής συνένωσης αθλητών και αθλητριών από πολλές χώρες με ένα συνδυασμό καλλιτεχνικού προγράμματος. Δεν θα πρέπει βέβαια ποτέ να ξεχνάμε ότι αθλητισμός δεν σημαίνει μόνο υγιές σώμα αλλά και υγιής νους. Και εδώ βλέπετε μια πανοραμική άποψη που μας δείχνουν οι κάμερες και οι κάμεραμαν της ελληνικής ραδιοφωνίας και τηλεόρασης, που καλύπτουν το απόψινό μεγάλο γεγονός, που δεν είναι ούτε ζυγισμένοι οι αθλητές. Αυτό επίτηδες, όπως το ζήτησε ο σκηνοθέτης της σημερινής τελετής, ο Σπύρος Ευαγγελάτος, γιατί θέλει να σημάνει τη συναδέλφωση, την φιλία των χωρών της Μεσογείου που παίρνουν μέρος στην διοργάνωση αυτή. Πλησιάζουμε στην ολοκλήρωση της παράταξης πλέον των αντιπροσωπιών των ομάδων μέσα στο καταπράσινο χλωοτάπητα του Ολυμπιακού Σταδίου της Αθήνας. Για να αναφερθούμε επίσης ότι παίρνουν μέρος στο απόψινό πρόγραμμα η παιδική χοροδία του Αγίου Ευθυμίου και Ρατσινίου με διευθυντή χοροδία τον Δημήτρη Κανάρη. Και εδώ και ενώ ο πρόεδρος της Διεθνούς Επιτροπής των Μεσογειακών Αγώνων, Κλοντ Κολάρ, με την Υφυπουργό Αθλητισμού, κυρία Πετραλιά, ετοιμάζονται για την έπαρση της σημαίας των αγώνων.
ακούτε την παιδική χοροδία του Αγίου Ευθυμίου Κερατσινίου. Με διευθυντή και επανάληψη του ύμνου των Μεσογειακών Αγώνων με τον Πέτρο Πανδί. Και η έπαρση της σημαίας γίνεται από τον διεθνή βολεϊμπολίστα μας Μιχάλη Τριανταφυλλίδη.